Ο James Bond χαλαρώνει στο δωμάτιο του ξενοδοχείου του όταν ξαφνικά ακούει ένα χτύπο στην πόρτα. Ο Bond ανοίγει την πόρτα και βλέπει απέναντί του μια πολύ όμορφη γυναίκα. Η γυναίκα του λέει πως λυπάται πολύ επειδή νόμισε ότι το δωμάτιο αυτό ήταν το δικό της. Ο James Bond τότε βγάζει το πιστόλι του, τη σημαδεύει και της λέει να σηκώσει τα χέρια της ψηλά. Τι έκανε τον James Bond να υποπτευθεί την γυναίκα? Έχεις μισό λεπτό να το σκεφτείς. Αφού η γυναίκα νόμισε πως το δωμάτιο ήταν δικό της, γιατί χτύπησε την πόρτα?